Γεια σας, είμαστε ο Άλεξ και Ρέι και βλέπετε Alex and Ray Show. Πολύ φάση όμως, Λοιπόν, τώρα θα πάμε στο πρώτο μας βίντεο που είναι... Βασικά, θα σας δείχναμε, φαντάζομαι πιο νωρίς το βίντεο, αλλά έγινε ένα τροχαίο. Πάμε να το δούμε πρώτα. Τώρα, πάμε στο επόμενο μας βίντεο που είναι... ένα βίντεο με μια άχνη. Πώς να το μάξετε το φίλο σας. Πάμε. Πού είσαι ρε. Τι κάνεις. Ρε, πού πας, όχι ρε, όχι ρε. Φίλε, τι σημαίνει το στην μπλούζα σου. Swag. Δηλαδή, τι νομίζετε, ακούμε εμείς. Justin Bieber, έλε. Σιγά μην ακούμε εμείς. Justin! Justin! Με τραβάτε, σκάσε κι εσύ. Ρε φίλε μου, καθόμουν σε μια άκρη και κοίταζα το πουτσο μου. I'm sexy and I know it. Κάντε like, Subscribe και comment. Bye guys. Ας το κλείνω. Φίλε, τι σημαίνει το S στην μπλούζα σου. Swag. Γαμώτο. Περίμενε, αυτό ήταν ένα μικρό.